Στη συνέχεια, κυρίες και κύριοι, θα παραδώσω τη σκητάλη σε έναν άνθρωπο που αντιλαμβάνεται το yachting όχι απλώς ως τομέα επαγγελματικής καταξίωσης ή μια εμπειρία πολυτέλειας, αλλά ως εσωτερική πυξίδα αξιολόγησης και πλοήγησης για τη βαθύτερη κατανόηση του εαυτού. Κύριε Παρίσι, για σας μιλάω. Έλεγα λοιπόν ότι θα παραδώσω τη σκητάλη σε έναν άνθρωπο που αντιλαμβάνεται το yachting όχι ως εμπειρία πολυτέλειας, αλλά ως εμπειρία, ως πυξίδα πλοήγησης. Ως το μέσο που διαστέλει το χρόνο και βοηθά τον άνθρωπο να ησυχάσει τον θόρυβο του νου και να επανασυνδεθεί με ό,τι έχει πραγματικά νόημα και αξία για εκείνον. Ο ομιλητής μας έχει προσφέρει σημαντικό εκπαιδευτικό έργο στον κλάδο, καθώς έχει συγγράψει 23 εκπαιδευτικά προγράμματα για επαγγελματίες στην ναυτιλία και στο yachting, υπηρετώντας με υπευθυνότητα και σεβασμό τους ανθρώπους της θάλασσας. Αυτή τη φορά αποφάσισε να εμβαθύνει περισσότερο και να παρουσιάσει στην κοινότητα του yachting ένα συγγραφικό έργο που ξεφεύγει από τα όρια της τεχνικής γνώσης και εισέρχεται στη φιλοσοφική πτυχή της εμπειρίας στη θάλασσα. Πρόκειται για ένα αυτογνωσιακό βιβλίο, ένα φιλοσοφικό μανιφέστο με τίτλο «Beyond Luxury, Towards Meaning». Δεν πρόκειται για διακήρυξη, όπως θα διαπιστώσετε διαβάζοντάς το, αλλά για ένα εργαλείο προσωπικού αναστοχασμού, μέσω του οποίου μας ενθαρρύνει με ερωτήσεις, εμπνευσμένα quotes, πρωτότυπους νεολογισμούς και σκίτσα που ζωγράφησε ο ίδιος, να μετατοπιστούμε γνωστικά και να δούμε το yachting ως φιλοσοφία, ως διαδικασία πλοήγησης του νου, πέρα από την πολυτέλεια και του στάτους που φέρει. Περισσότερα για το συναρπαστικό αυτό βιβλίο θα μας πει ο συγγραφέας του, πλοίαρχος Γιώργος Παρίσης, επιστημονικός σύμβουλος εκπαίδευσης της Πανελλήνιας Ένωσης Πληρωμάτων Θαλαμιγών και υπεύθυνος της επιστημονικής ομάδας της ΕΝΠΕΝ. Συγχαρητήρια, λοιπόν. Μάλιστα. Δουλεύει. Λοιπόν, αυτό να σας πω είναι, δεν περίμενα ποτέ ότι θα έγραφα ένα βιβλίο για το yachting. Είναι ένα γράμμα στον εαυτό μου 25 χρόνια πριν, όταν ξεκίνησα. Είναι σαν να το στέλνω σε ένα νέο παιδί που ξεκινάει τώρα. Και όλα ξεκίνησαν μία βραδιά σε ένα σκάφος που είχαμε αποφασίσει ότι δεν έχουμε προορισμό. Δηλαδή, σταματήσαμε σε ένα κόλπο, κλείσανε τα πάντα και κάτσανε όλοι ήσυχοι πάνω στο σκάφος και κοιτάζανε τα αστέρια, τον ουρανό, ο ένας τον άλλο. Και κανείς δεν βιαζόταν και κανείς δεν αγχωνόταν. Και εκεί ξεκίνησε αυτό το βιβλίο, σε ένα σκάφος που η διαδρομή δεν μας ενδιέφερε εκείνη τη στιγμή. Εκεί ήταν η σκέψη. Με βλέπετε και διαβάζω λίγο κάποια πράγματα, γιατί είναι κομμάτια από το βιβλίο και θέλω λίγο να μείνω στο βιβλίο και όχι να πάω στα δικά μου. Και στο χώρο του yachting 2 μέρες συζητάμε συνέχεια για σκάφη, επενδύσεις, ναυλώσεις, design, αλλά σπανίως συζητάμε για κάτι που είναι το πιο βασικό. Ότι το yachting δεν είναι business, είναι εμπειρία. Ότι το yachting δεν είναι μεταφορά, είναι παρουσία. Και ότι το yachting δεν είναι φορτίο, είναι ψυχές. Ένα πλοίο μεταφέρει, ενώ ένα yacht δημιουργεί παρουσία. Στο yachting, ο χρόνος διαστέλλεται. Αυτή είναι η επιτυχία του yachting. Όπως είπα σε μία φίλη μου πριν μερικές μέρες, 1 ώρα στο yachting είναι 8 ώρες σε φυσιολογικό χρόνο στεριάς. Εκεί είναι που αλλάζει όλη η εμπειρία. Μιλάμε για πολυτέλεια και άκουσα πολύ ωραία πράγματα, αλλά όπως εξελίσσεται το yachting, που εγώ επιμένω ότι ξεπέρασε την ναυτιλία και γυρνάει σε άλλα επίπεδα του παρελθόντος, του ποιοτικού παρελθόντος, η πολυτέλεια δεν είναι το μάρμαρο, ούτε τα τετραγωνικά, ούτε η ταχύτητα. Αυτά είναι αντικείμενα. Η πολυτέλεια στο yachting είναι πώς σπαταλάω τον χρόνο μου. Αυτό πραγματεύεται αυτό το βιβλίο και πραγματεύεται το ότι υπάρχει ένα, όπως το γράφω, συναισθηματικό λειτουργικό σύστημα στο yachting, το οποίο δεν γράφεται ούτε με προγράμματα, ούτε με AI, ούτε με δυνατούς υπολογιστές. Αν αποτύχει η ανθρώπινη σχέση στο yachting, οποιοδήποτε ταξίδι, οποιοδήποτε σκάφος,
είναι χαμένα λεφτά και χαμένος χρόνος. Και αυτό είναι που θέλουμε να δείξουμε σε αυτό το βιβλίο εγώ προσωπικά. Ένα απλό σκάφος μπορεί να είναι υπερπολιτελές, αλλά να είναι απλό, γίνεται αξέχαστο. Ένα περίπλοκο σκάφος μπορεί να είναι ένα φτηνό σκάφος και να μείνει αξέχαστο για τους λάθος χρόνους. Το yachting αποδεικνύεται καθημερινά ότι αλλάζει, γιατί αλλάζουν οι άνθρωποι, όχι τα σκάφη. Αλλάζει το μυαλό των πλιεχτητών. Είναι σκάφη. Είναι πιο μεγάλα σκάφη. Είναι πιο γρήγορα. Είναι πιο γρήγορα σκάφη. Το μυαλό των ανθρώπων αλλάζει. Γι' αυτό εξελίσσεται το yachting. Και θέλω να πω ότι ένα yacht, όπως είπα και πριν, έχει έναν ιδιοκτήτη, αλλά ποτέ μόνος του δεν θα περάσει καλά. Γι' αυτό μιλάμε όχι για ownership, αλλά για belonging. Και το belonging στο yachting είναι η βαθύτερη μορφή ναυτιλίας. Και ίσως τελικά το yachting είναι κάτι πολύ απλό. Είναι η στιγμή όπου όλα ησυχάζουν, όπου η μηχανή σταματά και οι άνθρωποι κάθονται στο κατάστρωμα χωρίς να βιάζονται. Γιατί το yachting πρέπει να είναι ο τόπος όπου ο χρόνος σταματά για να θυμηθούμε ότι ζούμε. Κανένας δεν θα δώσει τόσα εκατομμύρια για να δημιουργήσει άλλον ένα μπελά. Είναι αποτυχημένη επιλογή. Θα τα δώσεις για να θυμηθείς ότι ζεις, όπως θες να το ζήσεις. Είναι μια μικρή περιγραφή του βιβλίου. Στο βιβλίο προσπάθησα να το κάνω ένα coffee table book. Όσοι το δείτε και όσοι το έχετε δει, νομίζω ότι το έχω πετύχει τουλάχιστον, που να κάνει τους ανθρώπους να ξεχνιούνται πέρα από την πολυτέλεια, στην απλότητα, στην ηρεμία και να τους κάνει να χάσουν τον χρόνο σε αυτό το υπέροχο πλωτό μέσο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το συνέδριο που μου έδωσε το χώρο, να ευχαριστήσω για τη δημιουργία αυτού του βιβλίου το yachting το ελληνικό που ήταν πάντα γενναιόδωρο μαζί μου. Όλοι όσοι είχα συνεργαστεί στο yachting και ότι ήταν δίπλα μου ή απλά με ακούγανε, ήταν γενναιόδωροι μαζί μου. Να ευχαριστήσω ίσως την καλύτερη καπιτάνισσα που ξέρω, τη σύζυγό μου, που όποτε χανόμουν στους χάρτες της θάλασσας και έλεγα τι κάνω εδώ, ήτανε δίπλα να μου δείχνει γιατί αξίζω να μείνω. Να ευχαριστήσω ανθρώπους που το διαβάσανε και με βοήθησαν, όπως τον Χριστόφορο Τζοτζελέπη, όπως τη Μαρία από την Elite Solution και τον συνεργάτη της, όπως τον Ηλία του Χατζηεφρεμίδη, ο συνεργάτης της είναι ο άλλος Ηλίας, να μπερδέψω τους δύο Ηλίες. Όλους τους ανθρώπους που χαμογέλασαν όταν άκουσαν αυτό το βιβλίο και το κυριότερο, να πω ότι αυτό το βιβλίο κατάφερε να με κάνει να καταλάβω ότι θέλω πολύ ακόμα χρόνο να φτάσω έναν καπετάνιο που ήθελα να του μοιάσω. Τον εαυτό μου, που πραγματικά θέλω πολύ δρόμο ακόμα για να γίνω ο καπετάνιος που θέλω και να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και όποιος το πάρει, πολύ ευχαρίστως να του κάνω ένα σκιτσάκι μόνο για αυτό να βάλω. Σας ευχαριστώ. Και μπορείτε να το βρείτε φυσικά στα public από εχθές.